κι εσείς. Και θα το δει ο πατέρας σου έτσι γύρω-γύρω το κάνω. Όχι, όχι, εντάξει. Σίγουρα. Ξέρω. Να δει τι έκανε. Ναι, δει εδώ την πόρτα. Πάμε και στην κουζίνα. Θα δούμε. Εδώ, Βάλουμε μέσα να τα βρει. εδώ. Εδώ και την πήραμε. Στην υγειά μας, κάντο. Κάτω. Περίμενε λίγο. Κάνει σκιά. Α, έτσι. Α, αυτό είναι. Τα απόγευμα είμαστε έτοιμοι για βιντεοσκόπηση. Θα βάλω και μουσική, κατάλαβες, τώρα μιλάμε. Καλά, αυτά τα κάνεις εσύ μετά, ξέρω. Ναι, βάλω μουσική, δεν χρειάζεται να ακούνε και πως όταν είσαι κάποιοι συζητάς κάτι. Ναι, τραγουδάκια, ωραία, μάλλον. Μέσα. Πάμε λες και πίσω. Ναι, Πάμε. το μάτι πάρει και γυλάκια. Αυτά τα δείχνει. Αυτά δεν είναι συνδυασμένα, αλλά δεν Ω, δεν πειράζει, μέσα εδώ. Στο σαλόνι, στο σαλόνι. Σαλονάκι, το ματιάκι, βέβαια, αυτά θα το σηκώσω. Ναι, ναι, ναι. Για το ρέμαψε. Ωραία. Τι μια χαρά για το σαλόνι. Μπορείς τώρα, το άμα γίνει το λαμινάτι και τελειώσει. Τι, πολύ ωραία. Αλλά και καλύτερα να σου έλεγα, σου λέω, και τα πάει καλή. Όχι, πρώτο Και με ποια έννοια. Γιατί, για το κρύο. Γιατί είναι κέλα. Εδώ είναι το σαλόνι. Για να δούμε. Ξεκούρασε. Θα Εντάξει. φτιάξουμε, δεν είναι. Τι θα γίνει. Λίγο απλώς να δουν εδώ το... ποιος, αυτό τώρα ξέρεις τι, το βάζεις, τα βλέπουνε και μετά, ξέρεις, μετά κάνα 2-3 εβδομάδες τα βγάζω εγώ. Δεν τα αφήνω. Αλλά μπορείς να δεις και πόσοι επισκέπτες έχουν. Α, άναψε, εδώ. Περίμενε. Πού τον έχεις. Νάτος, ιστορικά μνημεία. Θα φαίνεται καλά. Ναι, θα φαίνεται. Ναι. Φαίνεται, θα φανεί στο τέτοιο. Α, Το βίντεο. Εκεί. ναι, σ' αρέσει καλά. Θα του τρέχει αυτό το 80 ευρώ. Πολύ ωραία. Γιατί από πάνω Και τι. εκεί Ναι, λίγο χιλιά ευρώ. τα αυτιά. Ναι, αυτό τρέχει. Πόσα. Τι λέει. 80 ευρώ. Και αυτή πόσο είναι, 4 μέτρα. Που κάνει, ναι, 4 έχει το ένα. Τι λέει. Που είναι καμιά. Πόσο είναι αυτή, 9 μέτρα περίπου. Για λίγο εδώ έτσι. Δηλαδή τι έκανε ο. Τα έργα αυτό το κύριε, το έργο σου Στάθη. Πολύ ωραίο δείχνει αυτό. Θα πάω και έξω και τελειώσα. Ναι, ναι. Μπορώ να γράψω και τέτοιο. Πίτσα πάτσα Άνσπερτ έγραψα. Κατάλαβες. Και όσοι μπαίνουν μέσα και βλέπουν. 100 ευρώ. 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 100 ευρ
Αλλά τι καθαρό που δείχνει το γρανίτης,